καλεσμένη έρχεται από την Κρήτη. Έχει έκθεση. Το νου σας να πάτε όλοι να την δείτε, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Βλέπεις. Και έχω τη Μαρία, συγγνώμη, τη Σοφία Μαρία Ξανάκη, με τον υπέροχο τίτλο Endless Time, όπως θα έπρεπε να είναι και ο έρωτας για τη ζωή, Σοφία Μαρία. Φυσικά. Καλησπέρα. Τι κάνεις, καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα και ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Είναι χαρά μου μεγάλη που σε έχω στο στούντιο και μιλάμε για μια κοπελάρα. Δεν θέλω να τοποθετηθώ σε μεγέθη, γιατί δεν θέλω να κλέψω από τις υπόλοιπους που δεν είναι 2 μέτρα, αλλά είναι 2 μέτρα το κορίτσι, έτσι. Ευχαριστώ πολύ. Μας ήρθε εδώ με αέρα κριτικό, καλλιτεχνικό και ήθελε να πάρει τα σκάλπ από τη Θεσσαλονίκη. Θα πέφτουν τα κεφάλια. Των φιλότεχνων μόνο. Των φιλότεχνων. Οι άλλοι δεν έχετε να ανησυχείτε από τίποτα. Την ιστορία σου. Λοιπόν, εγώ είμαι από τα Χανιά, σπούδασα στη Θεσσαλονίκη. Μπράβο. Οπότε έχω ζήσει εδώ 5 χρόνια, στη Σχολή Καλών Τεχνών. Είναι μεγάλη μου χαρά που επιστρέφω εδώ για αυτή την έκθεση, στη Μυρό Γκαλέρι. Θα ξεκινήσει αύριο. Αύριο είναι τα εγγένειά μας. Θα είμαστε μέχρι τις 24 Φεβρουαρίου. Οπότε θα χαρώ πάρα πολύ να σας δω εκεί. Διάβασα ότι είναι πολύ ενδιαφέρουσες επίσης σπουδές που έχεις κάνει. Σπούδασα εδώ στη Θεσσαλονίκη, στο 3ο εργαστήριο με τον κύριο Τσακίρη. Και τον κύριο Κατζουράκη είχα πριν καθηγητή. Έχω την εντύπωση ότι ο Τσακίρης εκθέτει αυτές τις μέρες κάπου. Εκθέτει την ίδια μέρα με μένα. Είναι φοβερή σύμπτωση. Νομίζω στη Λόλα Νικολάου. Ναι, τώρα φυσικά. τι μπιφ θα έχουμε μεταξύ Μυρό και Λόλας Νικολάου. Παιδιά, δεν είναι πράγματα αυτά σωστά. Καμία σχέση με μπιφ. Ίσα-ίσα που το φιλότεχνο κοινό θα έχει την ευκαιρία να δει ωραία πράγματα ταυτόχρονα. Και μπορείς και να πας και εσύ στη δική του την έκθεση Φυσικά, και εκείνος να έρθει στη δική σου. Φυσικά. Πάρα πολύ ωραία συγκυρία άρα τώρα που είσαι Ναι, νομίζω εδώ. είναι πολύ ωραία συγκυρία. Ναι. Μίλα μου λίγο για όσα βλέπουμε, για την τεχνοτροπία σου, την τεχνική σου, πώς κατέληξες εδώ, πώς σου φαίνεται όταν την βλέπεις από οθόνης, αν αναγνωρίζεις τον εαυτό σου στα έργα σου, αν εντυπωσιάζεσαι. Λοιπόν, αυτά τα έργα είναι μια δουλειά που έχει γίνει τα τελευταία 10 χρόνια. Ήταν μέρος μιας διαδραστικής εγκατάστασης που είχε τίτλο «Λαβύρινθος». Αυτή η εγκατάσταση... Πολύ ενδιαφέρουσα δουλειά, Σοφία Μαρία. Ευχαριστώ πολύ. Εξαιρετικά ενδιαφέρουσα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι μια δουλειά που διήρκησε 10 χρόνια. Χτίστηκε στην ουσία ένας πραγματικός λαβύρινθος σε φυσικές διαστάσεις. Πού? Στα Χανιά παρουσιάστηκε. Αλλά έχει παρουσιαστεί, μέρη της εγκατάστασης έχουν παρουσιαστεί και σε μικρότερες ενότητες, ας πούμε. Σε ποιο σημείο των Χανίων στήθηκε ολόκληρος λαβύρινθος? Στήθηκε σε έναν προμαχώνα, στον προμαχώνα Σαν Σαλβαδόρ, και ήταν σε εξωτερικό χώρο, ανοιχτό προς το κοινό. Με σκοπό? Με σκοπό να μπορεί ο κόσμος να περιφέρεται ελεύθερα. Έτσι το είχα φανταστεί και έτσι το είχα εμπνευστεί δηλαδή εξ αρχής αυτό το κόνσεπτ. Να είναι δηλαδή ένας πραγματικός λαβύρινθος που θα έχει οποιοδήποτε την ευκαιρία να μπει, να χαθεί, να βρεθεί, να παίξει. Δηλαδή έχει μια παιχνιδιάρικη διάθεση αυτό το έργο, αν το δει στο σύνολό του, ας πούμε. Έχει έντονο το διαδραστικό στοιχείο. Δηλαδή τα έργα ήταν σε διαδρόμους, ήταν κάποια τα οποία ήταν κατασκευές, μπορούσες λίγο να τα αλλάξεις, να μπεις μέσα τους. Κάτι τέτοιο δεν έχει γίνει στη Θεσσαλονίκη ακόμα. Αυτή η δουλειά όχι, δεν έχει παρουσιαστεί στη Θεσσαλονίκη. Όχι μόνο δικό σου, και κάτι αντίστοιχο δεν θυμάμαι να έχει συμβεί. Δεν γνωρίζω. Δηλαδή. Δεν γνωρίζω. Σίγουρα διαδραστικά έργα υπάρχουν. Τώρα κάτι τέτοιο συγκεκριμένο δεν ξέρω. Τα έργα που θα παρουσιαστούν εδώ, που επιλέχθηκαν από την Γκαλερί, αφηγούνται μια ιστορία. Έχουν να κάνουν με την έννοια του χρόνου. Δηλαδή, είναι έργα ζωγραφικά, επιτύχεια δηλαδή. Δεν έχουμε φέρει εδώ πέρα τις εγκαταστάσεις. Είναι έργα μεγάλων διαστάσεων, ανθρωποκεντρική ζωγραφική. Ξεκινούν να αφηγούνται μια ιστορία για το χρόνο. Δηλαδή, πώς ένας άνθρωπος αντιλαμβάνεται το χρόνο στο ξεκίνημα της ζωής του γραμμικά, δηλαδή σαν μια πορεία που έχει αρχή, μέση, τέλος και μας οδηγεί προς το θάνατο. Και αυτό συμβαίνει επειδή αντιλαμβανόμαστε τον κόσμο, κατά την άποψή μου, μέσα από ζεύγη αντιθέτων, αντίθετες δυνάμεις. Ζωή, θάνατος, φως, σκοτάδι, το καλό και το κακό. Οπότε αυτό είναι μια πορεία η οποία μας οδηγεί προς μια κατεύθυνση. Εγώ αυτό που προτείνω είναι να αντιληφθούμε το χρόνο όπως κινείται σπυροειδώς. Δηλαδή ότι παρελθόν, παρόν και μέλλον συνυπάρχουν. Αυτή η φάτσα είναι, προσπαθώ να καταλάβω, να ξέρετε. Όταν κοιτάω έτσι, προσπαθώ να καταλάβω τι μου λένε. Γι' αυτό με βλέπετε λίγο συνοφριώνα, με την βάζω λίγο δύναμη στους μυς του κεφάλου. Μου αρέσει πολύ ο τρόπος που τα περιγράφεις τα πράγματα και θέλω να ξέρω αν στον τρόπο της σκέψης σου συνέβαλε η τέχνη σου. Φυσικά.
Φυσικά. Η τέχνη, ναι, είναι μεγάλο μέρος της ζωής μου, φυσικά. Και είναι ο τρόπος που εγώ σαν άνθρωπος εξελίσσομαι κιόλας μέσα από την τέχνη. Από εκεί μαθαίνω, αναγνωρίζω τον εαυτό μου δηλαδή καλύτερα. Άρα να μην βλέπουμε γραμμικά το χρόνο, τι καινοτομία εισάγεις ακριβώς, πώς να τον βλέπουμε. Αυτό που προτείνουν αυτά τα έργα είναι να αντιληφθούμε τον χρόνο σαν ένα. Τον κόσμο σαν ένα. Ότι όλοι είμαστε μέρος ενός όλου. Δηλαδή, και αυτό συμβαίνει και στο χρόνο. Παρελθόν, παρόν και μέλλον είναι ένα πράγμα. Συμβαίνουν ταυτόχρονα. Και αν αντιληφθούμε τον κόσμο σαν ένα, και αντιληφθούμε και τον εαυτό μας σαν ένα, αρχίζουμε να συγχωρούμε. Να συγχωρούμε πρώτα τον εαυτό μας και μετά τους γύρω μας. Να συγχωρούμε, έριξες τώρα άσο στο τραπέζι. Να συγχωρούμε, γιατί να έχουν όλα αυτά σαν κατάληξη τη συγχώρεση. Συγχώρεση υπό την έννοια ότι αφήνεις χώρο. Αφήνεις χώρο, δηλαδή... Πας παρά εκεί, δηλαδή. Πας παραδίπλα. Πάνε λίγο παραδίπλα. Δηλαδή, μη μου τρως όλο το ζωτικό μου χώρο, δηλαδή. Μου κάνε λίγο στην άκρη, στην πάντα να περάσω. Αφήνεις χώρο και για τα δικά σου τα συναισθήματα. Γιατί το συγχώρεση μου κάνει πολύ χριστιανικό, ρε παιδί μου. Και λέω, το κορίτσι εδώ τώρα έχουμε. Φοράω και το σταυρό σήμερα γι' αυτό. Έχει και το σταυρό στο χέρι, το λέω, θα κάνουμε μια συζήτηση επί θρησκευτικού. Όχι απαραίτητα, όχι απαραίτητα. Δεν χρειάζεται να πάμε προς τα εκεί. Το σταυρό στο χέρι, λέει. Πού πας. Άκου τώρα τι πήγε και σκέφτηκε. Ναι. Ώστε έτσι. Να δώσουμε χώρο, δηλαδή. Να δώσουμε χώρο σε αυτά που νιώθουμε εμείς πρώτα. Ναι. Δηλαδή να νιώσουμε χώρο να είμαστε αυτοί που είμαστε. Χωρίς να νιώθουμε ενοχές, χωρίς να νιώθουμε φόβο απαραίτητα. Πολύ ωραία. Όλα αυτά τα λέω στη θεωρία φυσικά. Τώρα, αν το κάνεις αυτό πράξη, είναι κάτι διαφορετικό. Έχει μια απόσταση. Δεν πήξεις κάτι. Οι ιδέες διαμορφώνονται όταν αρχίζουν και φυτεύονται σαν αιωρούμενες έννοιες. Δεν σημαίνει κάτι αυτό. Δηλαδή, ας την έχεις εσύ, ας έχεις το σκελετό της σκέψης και ας μην το εφαρμόσεις και ποτέ. Μπορεί κάποια στιγμή να εμφανιστεί από μόνο του σαν ανάγκη. Αλλά και το ότι προσπαθείς να βάλεις τη σκέψη σου σε μία σειρά, έχει και το ειδικό του βάρος αυτό, δεν έχει. Και εγώ έτσι πιστεύω. Και μόνο να νιώθουμε ότι είμαστε σε ένα σωστό δρόμο σε εισαγωγικά. Δηλαδή, να νιώθουμε ότι κάποια πράγματα αντιλαμβανόμαστε και σιγά σιγά τα δουλεύουμε, ας πούμε. Τι ωραία. Τι ωραίος τρόπος σκέψης. Χαρητήρια και γι' αυτό. Σε ευχαριστώ. Μπράβο. Μπράβο, γιατί δεν ξέρω, επειδή μόνο έχουμε την πολυτέλεια μες στη μέρα μας να έχουμε και φιλοσοφικούς στοχασμούς. Γιατί αυτό είναι ένας φιλοσοφικός στοχασμός. Πώς να το κάνουμε τώρα. Τώρα εσύ προέκυψε λόγω της δουλειάς που έχει να κάνει με την τέχνη και είσαι περισσότερο πνευματικός άνθρωπος από κάποιον ο οποίος είναι, ξέρω εγώ, ένα golden boy. Όχι πως στερούνται φιλοσοφικών νησιών τα golden boys. Παιδιά, μην παρεξηγηθούμε. Πιο απαραίτητα, βέβαια. Είμαστε σε δύσκολες εποχές, δύσβατες. Δεν θέλουμε παρεξηγήσεις. Ναι, τώρα δεν αναιρεί το άλλο. Φυσικά. Αλλά η τέχνη δεν μπορεί, σου δημιούργησε περισσότερες ευαισθησίες. Δεν γίνεται, ας πούμε. Δεν γίνεται. Ναι, είσαι αναγκασμένος να είσαι σε επαφή με τον εαυτό σου συνέχεια. Με αυτόν έχεις να κάνεις. Δηλαδή, αν θες να κάνεις τέχνη, πρέπει να καταλάβεις ποιος είσαι πρώτα. Πολύ ωραία. Συγχαρητήρια. Ή τουλάχιστον να είσαι σε αυτή τη διαδικασία, ας πούμε. Συγχαρητήρια. Μπράβο. Είδα την Κρήτη. Τοπικίστρια φουλ, ξέρεις. Και το συνέδεσε ότι το νησί ήταν. Τίποτα άλλο. Ούτε οικογένεια, ούτε τίποτα. Είδα την Κρήτη. Εντάξει, να την αγαπάμε και λίγο παραπάνω, τι να κάνουμε. Φυσικά την αγαπάμε την Κρήτη. Φυσικά. Από αύριο μέχρι πότε? Μέχρι και τις 24 Φεβρουαρίου. Μέχρι και τις 24 Φεβρουαρίου. Πολύ ωραία. Σε ευχαριστώ πολύ που ήρθες. Εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα τα πούμε στην Miró Gallery. Θα χαρώ πάρα πολύ να σε δω. Θα με δεις. Φάνη Μπαστούνη. Τέλεια. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ.